Έπαιξες πια στη σκηνή, μ' άφησες μόνο και τώρα γελάς μακριά. Νομίζεις πως με πρόδωσες πως θα πέσω εγώ χαμηλά. Μα εγώ με κλανιές και γέλια πάντα σηκώνω ψηλά. Γαμώ το κόλλο του Ροντρίγκες! Είναι μαύρος Κορέος! That is not a problem. You don't want to give cookie, you don't give cookie. How are you the problem? Τον ήχο της κοιλιάς μου όλοι τρομάζουν και καφενότα από αέρα πιο ψηλά μ' ανεβάζουν. Ροντρίγκες με πρόδωσες, μα εγώ γελάω δυνατά γιατί το ράπ είναι αληθινό και θα μείνω μπροστά. Όχι, ψωλή, με απόλυτο λίγο τον πλανιό μου θα την ξεχάσω γρήγορα. Προδοσία στο πιτάκι είναι πολλά αστεία πια. Ροντρίγκες φίλε, με την ψεύτικη μορφή με πούλησες στη μέση και τώρα είμαι μόνος στη σκηνή. Είπα πρώτη έχει γενέθλια και θα του δώσω για δώρο τη σκυλιότητα. Γιατί το γαμάω τον κόλλο το μαύρο το Ροντρίγκες. Θα πάει να γαμηθεί ο πούστης. Έτσι. Lady, are you Delulu? How does him respecting your wishes suddenly make him like Ding Dong? Я бы сами решил. О, Будалей! Ну кто видит, сами решил, Будалей!